μας μεγαλώνει. Κάθε Σάββατο πρωί, 9 με 11, σημαντικές προσωπικότητες από το χώρο του πνεύματος, του αθλητισμού, της οικονομίας, του επιχειρήν, βρίσκονται κοντά μας. Μαζί μας λοιπόν σήμερα, τώρα δίπλα μου, είναι ο κύριος Κουμαντάκης Μανώλης, οικονομολόγος, επιχειρηματίας, ξυλία Κουμαντάκης, το βιοκλιματικό υλικό που αλλάζει τη ζωή μας και μας προσφέρει ζεστασιά και θαλπορή, κύριε Κουμαντάκη, μπροστά στον επερχόμενο χειμώνα. Και έχετε έναν σημαντικό αγώνα και μια πολύ μεγάλη πορεία που σας έχει καθιερώσει σαν επιχειρηματία, ως διατελέσατε πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Ηρακλείου, με σημαντικές επιτυχίες και αναγνωρισιμότητα, πρόεδρος της Ομοσπονδίας Εμπορικών Συλλόγων Κρήτης και έχετε ένα όραμα, ένα μεγάλο όραμα ζωής που εκφράζεται στο όνομα του συνδυασμού σας, επιμελητηριακό άλμα. Αυτό το άλμα θα θέλαμε να μας δώσετε τη διάστασή του, το νόημά του, την προοπτική του και το στόχο που έχετε θέσει εσείς. Σας ευχαριστώ πολύ για όλα τα που είπατε τα προηγούμενα και ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε εδώ να συζητήσουμε λίγο για το θέμα του επιμελητηρίου. Έχω ξεκινήσει και πολύ καιρό τώρα μια προσπάθεια γιατί το επιμελητήριο, αυτός ο μεγάλος φορέας της οικονομίας, ο μεγάλος φορέας που πρέπει να είναι ο μπροστάρης σε κάθε προσπάθεια της επιχειρηματικότητας με τα προβλήματά της, αυτά που έχουν συσσωρευτεί τεράστια προβλήματα τα τελευταία χρόνια, με απανωτές κρίσεις και με αλλαγές σε παγκόσμιο επίπεδο που δημιουργούν μεγάλες αλλαγές στην οικονομία μας, με τεράστια λοιπόν προβλήματα στην επιχειρηματικότητα και επιπλέον, αν θέλετε, αυτές οι αλλαγές πολλές επιχειρήσεις ίσως υποστούν μεγάλες πιέσεις και έχουν υποστεί από αυτές τις αλλαγές και το επιμελητήριο που πρέπει να είναι μπροστάρης όχι μόνο στο να διεκδικεί τα προβλήματα και να προτείνει για τα προβλήματα των επιχειρήσεων, πρέπει και να προβλέπει αυτές τις αλλαγές και να μπορέσει μέσα από διαδικασίες, από δραστικότητα, από ανάλυση των δεδομένων να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μια εστία δημιουργίας πολιτικών, οικονομικών πολιτικών και να δώσουμε μια κατεύθυνση, μια αρχική κατεύθυνση στις δύσκολες στιγμές και στις αλλαγές που γίνονται στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες φοβάμαι ότι αν δεν προσαρμοστούν στα καινούργια δεδομένα και δεν μπορέσουν να δώσουν μια κατεύθυνση στις επιχειρήσεις τους, ίσως είναι και το τέλος της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας, η οποία έχει ξεκινήσει χρόνια τώρα. Αναφερθήκατε, με συγχωρείτε λίγο, ναι, σας ναι, διακόπτω, αλλά επειδή θα πιαστώ από τη λέξη που είπατε, τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις αποτελούν την κύρια βάση της οικονομίας, τόσο σε εθνικό όσο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Στην Ελλάδα το 2022 ήταν 732.000 περίπου 732.000 επιχειρήσεις και απασχολούσαν περίπου 2,2 εκατομμύρια απασχολούμενους και παρήγαγαν το 57% της προστιθέμενης αξίας, που αυτό σε χρήματα, σε μονάδες, σημαίνει γύρω στα 34,8 δις ευρώ και είναι κομβική η συμβολή του στην πράσινη και ψηφιακή οικονομία. Γιατί αυτές οι επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν τεράστια διαφορετικότητα και γκάμα, μεγάλη ποικιλομορφία, από μικρές οικοτεχνίες παραδοσιακές μέχρι μεσαίες βιομηχανίες, μέχρι νεοφυείς επιχειρήσεις υψηλής τεχνολογίας, όλα αυτά μπορούν να έχουν μια βάση υποστήριξης και εξέλιξης κοινή, έτσι ώστε ίσως η μία να συμπαρασύρει την άλλη στην πρόοδο. Να δώσω μια κουβέντα ακόμα. Αυτή την ερώτηση είναι πραγματικά ουσιαστική ερώτηση που δείχνει και καταδείχνει το μεγάλο πρόβλημα που έχει προκύψει σήμερα με το επιμελητήριο Ηρακλείου. Τα τελευταία 14 χρόνια το επιμελητήριο, όπως σας είπα προηγούμενα, από ναός της επιχειρηματικότητας και από μπροστάρης της επιχειρηματικότητας, έχει κατέλθει σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Όπου και να γυρίσεις στο νομό, δεν θα ακούσεις παρά μια αρνητικότητα απέναντι στο επιμελητήριο. Αυτό σημαίνει
ότι το επιμελητήριο δεν ήταν αρρωγός και ούτε ήταν στοιχείο που μπορούσε να δώσει, να διαμορφώσει πολιτική, έτσι, και να μπορέσει να κατευθύνει τις επιχειρήσεις στα δύσκολα, έτσι, και σε αυτά που θα έρθουν, και ταυτόχρονα δεν είχε ούτε την πολιτική εφαρμογής πολιτικών η οποία θα δώσει συμβουλή στην κυβέρνηση, έτσι, γιατί αυτός είναι και ένας βασικός ρόλος του επιμελητηρίου. Τα τελευταία 14 χρόνια, έτσι, δεν είχαμε τίποτε άλλο παρά μόνο τα τυπικά που έπρεπε να γίνουν στο επιμελητήριο, και από την άλλη μεριά σε ένα μεγάλο, έτσι, εύρος σχέσεων, οι οποίες ήταν δημοσίων σχέσεων οι οποίες ουσιαστικά δεν δημιουργούσαν πολιτική, δεν έδιναν μια άλλη δυναμική στο επιμελητήριο, μια άλλη δραστικότητα, παρά μόνο σε δημόσιες σχέσεις, και κατατρώγανε κυριολεκτικά πολλά χρήματα που, αν δει κανείς τον απολογισμό και τον προϋπολογισμό του επιμελητηρίου σε αυτές τις δημόσιες σχέσεις, τρομάζει. Έτσι, αντί τα χρήματα αυτά να μπουν σε διαδικασίες μέσα σωστών ευρωπαϊκού χαρακτήρα πολιτικών, που θα μπορέσουν αυτές να ανοίξουν ένα δρόμο, μια κατεύθυνση στις επιχειρήσεις, τις μικρομεσαίες αυτές επιχειρήσεις, οι οποίες βάλλονται κυριολεκτικά, εμείς είχαμε επιδοθεί κυριολεκτικά μέσα σε μια διαδικασία δημοσίων σχέσεων και σχέσεων, είτε με, αν ήταν η κυβέρνηση, ξέρω εγώ, τάδε, έπρεπε να μην στεναχωρούμε κάποιους, και να είχαμε μόνο να έρχονται εδώ να μιλάμε μαζί τους μέσα σε σχέσεις δημοσίων σχέσεων και τίποτα ουσιαστικό. Αν ήταν άλλοι, πάλι είχαμε να μην στεναχωρέσουμε τους άλλους. Το επιμελητήριο δεν έχει αυτό το ρόλο. Το επιμελητήριο πρέπει να είναι σύμβολος του κράτους, πρέπει να είναι σύμβολος στις επιχειρήσεις, στους επιχειρηματίες, πρέπει να είναι κυριολεκτικά ο ναός που θα παράγει πολιτική για τους επιχειρηματίες. Η μικρομεσαία επιχειρηματικότητα, που να πω στην ουσία του θέματός σας. Η επιχειρηματικότητα, που είναι το μεγαλύτερο μέρος που παράγει το ΑΕΠ, έτσι είναι, της χώρας. Σωστά. Και δημιουργεί και τις θέσεις εργασίας, που μέσα από αυτήν την διαδικασία και τη λειτουργικότητα δημιουργεί όχι μόνο το ΑΕΠ, όχι μόνο δημιουργεί πολλά στοιχεία που διαμορφώνονται τα οικονομικά στοιχεία της οικονομίας μας και του οικονομικού μας κυκλώματος, έτσι, είναι η βάση της οικονομίας μας. Η οικονομία μας, έτσι, που παρότι το σύστημα, το παγκόσμιο σύστημα σήμερα, το μοναδικό σύστημα που έχει επικρατήσει στον κόσμο, προσπαθεί να λειτουργήσει, να δημιουργήσει οικονομίες συσσόρευσης κεφαλαίου, διαλύοντας όλη την υπόλοιπη, έτσι, περιφερειακά οικονομία, και εδώ στη χώρα μας αυτό εφαρμόζεται τα τελευταία χρόνια. Εμείς, η δικιά μας οικονομία, ο όγκος της οικονομίας μας, η διάρθρωση της οικονομίας μας δεν μπορεί να μην στηριχτεί, έτσι, δεν μπορεί να επιβιώσει χωρίς τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα σε όλους τους κλάδους. Έτσι είναι η διάρθρωση της οικονομίας μας και έτσι είναι και ο όγκος της οικονομίας μας. Δυστυχώς οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις μέσα από τις πολιτικές, έτσι, είναι πολύ πιεσμένες. Αυτό που είπα στην αρχή, ότι τα επιμελητήριο και τα επιμελητήρια πρέπει να δώσουν δρόμους κατεύθυνσης. Σωστά. Διότι αυτές οι επιχειρήσεις, μέσα στο χάος το οποίο δημιουργείται γύρω τους και τις δυσκολίες γύρω τους, έτσι, δεν έχουν, αν θέλετε, και την δεξιότητα ή την δυνατότητα πολλοί από αυτούς να μπορέσουν να κρατηθούν σε αυτή τη μεγάλη πίεση. Χρειάζεται ρευστότητα, λοιπόν, κύριε Κουμαντάκη. Ρευστότητα που δεν την κάνει το επιμελητήριο. Έτσι, τη ρευστότητα πρέπει να γίνονται μπορεί μέσα όμως να τη από πολιτικές, να τις διεκδικήσει. Πολύ σωστά το είπατε. Και ταυτόχρονα να δημιουργήσει πολιτική που δεν υφίσταται τα τελευταία 14 χρόνια. Για το λόγο αυτό, έτσι, μέσα από την εμπειρία μου, 40 χρόνια εμπειρία μου, ο οποίος όταν ξεκίνησα, έτσι, σαν καινούριος επιχειρηματίας και μπήκα στο επιμελητήριο μέσα και έβλεπα εκεί μέσα πραγματικά την ποιότητα που δημιουργούσαν. Ήταν ένα δέος το επιμελητήριο που το σεβόταν όλοι, σε όλο το νομό, όλη η Κρήτη,
έτσι, και δημιουργούσε πραγματικά πολιτική και εφάρμοζε πολιτική, έτσι, και διεκδικούσε την πολιτική και, έτσι, και ήταν πραγματικά ένας ναός του επιχειρήν. Δυστυχώς τα τελευταία 15 χρόνια εγώ έφυγα από το επιμελητήριο και ασχολήθηκα με το εμπόριο και τις υπηρεσίες και είμαι, όπως είπατε, πρόεδρος, ήμουνα πολλά χρόνια στο Εμπορικό Σύλλογο Ηρακλείου και εξακολουθώ να είμαι πρόεδρος των εμπόρων Κρήτης. Παρόλα αυτά, συγγνώμη, αλλά η φωνή. Θέλετε να σταματήσουμε λίγο, να πιούμε λίγο νεράκι? Η φωνή μου είναι λίγο. Είστε χήμαρος, ασυγκράτητος. Να τελειώσω το κομμάτι αυτό που θέλω να πω. Ναι. Εκεί λοιπόν, εγώ είδα την δυνατότητα του και την δυναμική του επιμελητηρίου. Αυτό το χάσαμε. Γι' αυτό το λόγο ξεκίνησα αυτή την προσπάθεια να δημιουργήσω πάλι ένα συνδυασμό με νέους ανθρώπους, με ανθρώπους που βλέπουν μπροστά, που έχουν όραμα στην επιχειρηματικότητά τους. Αυτοί όλοι να είναι επιχειρηματίες. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά του συνδυασμού μου. Να είναι επιχειρηματίες που να παλεύουν κάθε μέρα, που να σκοτώνονται κάθε μέρα. Έτσι, γιατί αυτοί είναι που ξέρουν την πραγματική οικονομία και μπορούμε να παράξουμε πολιτική. Έτσι, αυτό το συνδυασμό θέλω να κάνω για να μπορέσουμε να δώσουμε πάλι μια άλλη δυνατότητα στο επιμελητήριο, μια άλλη κατεύθυνση, μια άλλη φιλοσοφία για να μπορέσουμε πραγματικά να γίνει ο ναός της επιχειρηματικότητας. Μας βάζετε τώρα ένα πολύ σημαντικό θέμα σχετικά με τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Υπάρχει μεγάλη παρουσία μονοπρόσωπων και πολύ μικρών επιχειρήσεων σε ολόκληρη την Ελλάδα και εδώ στην Κρήτη βέβαια, και αυτό είναι ένα κυρίαρχο χαρακτηριστικό. Σύμφωνα με αυτά που μας έχετε πει ως τώρα, κύριε Κουμαντάκη, θεωρείτε ότι αυτό είναι προβληματικό, ότι υπολείπεται από τον γενικό ευρωπαϊκό μέσο όρο, ότι αν είχαμε συνενώσεις ή στροφή προς πολυεθνικές, όπως γίνεται τώρα, θα ήταν μία λύση? Ή τελικά υπάρχει ποιότητα σε αυτές τις επιχειρήσεις και οι δραστηριότητες, για παράδειγμα, υψηλής τεχνολογίας σε πολλές μικρές επιχειρήσεις είναι αναμενόμενοι και χρήσιμοι όταν αυτές βρίσκονται σε ένα πρώιμο στάδιο του επιχειρηματικού κύκλου και τους δίνει τη δυνατότητα της ευελιξίας και να μεγαλώσουν και να διασυνδεθούν και με άλλες επιχειρήσεις. Και εδώ είναι το ερώτημά μου. Γιατί να μην υπάρχει η παραδοσιακή μικρή επιχείρηση, η οποία θα βοηθηθεί από το επιμελητήριο, θα βοηθηθεί και από τις άλλες επιχειρήσεις, έτσι ώστε και ψηφιακά να υπάρξει και να βγει μπροστά και να διεκδικήσει το ρόλο και τη θέση της και να υπάρχει και σαν στοιχείο ενός πολιτισμού που έχουμε. Εσείς εδώ και 40 χρόνια το έχετε δει. Το ειλικρινές κομμάτι της αγοράς είναι αυτό που μπορεί να βγάλει τον άνθρωπο από το σπίτι του και από την πολυθρόνα του, να τον κάνει να περπατήσει στην αγορά και να συναντήσει, να συγχρονιστεί και να μιλήσει. Και μπορεί η εικονική ψηφιακή πραγματικότητα να είναι διαφορετική, αλλά εμείς έχουμε να δώσουμε και αυτό το κομμάτι της ανθρωπιάς και του πολιτισμού, γιατί η επιχείρηση είναι και πολιτισμός. Κοιτάξτε, βάλατε πολλά πράγματα και ουσιαστικά πράγματα. Θα προσπαθήσω να απαντήσω με αυτά που έχω στο μυαλό μου και αυτά που μπορώ να πω. Η επιχειρηματικότητα, οι ατομικές επιχειρήσεις που είπατε, έτσι, οι προσωπικές επιχειρήσεις, αυτές είναι ένα μικρό κύτταρο ενός συνόλου της οικονομίας. Δεν είναι πρόβλημα. Είναι πρόβλημα αν οι επιχειρήσεις αυτές, οι ατομικές επιχειρήσεις, δεν μπουν σε μια διαδικασία σύνθεσης, και αυτό πρέπει να παίξουν, αυτό που λέω, δημιουργούμε πολιτική, έτσι, οικονομική πολιτική που πρέπει να κάνουν τα επιμελητήρια. Αυτός είναι ο ρόλος τους. Ή αν όχι, να δώσει μια κατεύθυνση που να προσαρμοστούν στα καινούργια δεδομένα, αυτά τα οποία επέρχονται ή έχουν ξεκινήσει. Γιατί υπάρχει ένα σύστημα παγκόσμιο και στη χώρα μας εφαρμόζεται πολιτικές αυτές. Θα σας πω ένα παράδειγμα μόνο στη χώρα μας, ότι αυτό το λεγόμενο κεφάλαιο ανάκαμψης, ναι, η μικρομεσαία επιχειρηματικότητα, πού τα είδε αυτά? Τα ακούγαμε, πού τα είδαμε? Δεν ήρθαν από τις τράπεζες? Όχι. Δεν ήρθαν. Αυτές με τα λεφτά της ανάκαμψης, το μεγαλύτερο μέρος της ανάκαμψης, τα πήρανε 15-20 γκρουπ οικογένειες, έτσι, επιχειρηματικές οικογένειες στη χώρα μας. Έτσι, αυτό είναι πολιτική, η οποία είναι μια, αν θέλετε, συνέχεια, ή αν θέλετε μια πολιτική
που εφαρμόζεται και στη χώρα μας στο γενικότερο πλαίσιο που εφαρμόζεται σε παγκόσμιο επίπεδο. Αυτά λοιπόν το επιμελητήριο, αν δώσει κατευθύνσεις και επιχειρήσεις αυτές προσαρμοστούν και μπορούν να συνεχίσουν τη λειτουργία τους και να μπορέσουν να δώσουν μια άλλη δυναμική σαν σκύτταρο μέσα στην οικονομία, γιατί όταν μια επιχείρηση μικρή, μεγάλη κλείνει, είναι μια πληγή στην οικονομία μας. Γιατί συνακόλουθα, έτσι, δημιουργούνται πολλές παρενέργειες και αναταράξεις στην οικονομία μας και στην κοινωνία. Γιατί είναι και κοινωνικό το θέμα, έτσι. Βέβαια. Πρέπει να βλέπουμε πάντα η οικονομία είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας. Είναι μια συνέχεια της κοινωνίας. Γι' αυτό λέμε πολιτικο-κοινωνικά πρέπει να λειτουργούμε και να αναλύουμε τα δεδομένα. Αυτό πρέπει να γίνει, να έχουν γίνει. Δεν έχουν γίνει. Γιατί ίσως η διοίκηση των 14 ετών, αυτή η διοίκηση του Προέδρου, έτσι, που με 2 εκλογές έχουμε 10. Αυτό βέβαια δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ στη χώρα μας, δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ στον κόσμο. Έτσι, με δύο εκλογές να έχουμε 14, έτσι, Πρόεδρος και η ομάδα του, αυτοί που είναι οι ίδιοι άνθρωποι 14 χρόνια. Έτσι. Λοιπόν, και από την άλλη μεριά μια άλλη ομάδα, η οποία και αυτή είναι υποτίθεται αντιπολίτευση, αλλά τα τελευταία χρόνια είναι σε μια αγαστή συνεργασία. Από κοινού είναι στα πράγματα αυτά. Είναι η ομάδα, έτσι, του κυρίου βουλευτή. Να μην λέμε ονόματα. Μάλιστα. Του κυρίου βουλευτή. Να πάμε λοιπόν σε εκλογές, να πάμε στο θέμα αυτό και στο δικό σας συνδυασμό. Να πω μια κουβέντα, επιτρέψτε μου σε αυτό. Ναι. Όταν γυρίζα στο νομό, έβλεπα την εχθρικότητα. Γιατί έβλεπα μικρές επιχειρήσεις, ειδικά παραγωγικές επιχειρήσεις, οι οποίες πραγματικά τον πλούτο της οικονομίας μας, της Κρήτης, το μέλι, τα φυτά μας, τα έτσι, τα αλλιώς, έτσι, οι οποίοι θέλανε αυτοί να την κάνουν, να εξυγχρονιστούν στη δουλειά τους πάνω, μικρές επιχειρήσεις, και να μπορέσουν να μπουν μια εξωστρέφεια, το νιώθανε, το θέλανε. Και δεν υπήρχε ένας φορέας, εκτός του επιμελητηρίου και άλλοι φορείς, έτσι, να μπορέσουν να απευθυνθούν, να μπορέσουν, έτσι, να δώσουν μια άλλη κατεύθυνση, έτσι, στους ανθρώπους αυτούς και να τους δώσουν μια συζήτηση, να συζητήσουν μαζί τους. Δεν υπήρχε αυτή η δυνατότητα. Γι' αυτό πρέπει το επιμελητήριο, και να μπούμε σε εκλογές, που πήγατε να κάνετε μια συζήτηση, έτσι, το επιμελητήριο πρέπει να πρώτο, γιατί έχω δημιουργήσει εδώ μια σειρά 15 στρατηγικών χαρακτήρα, οι οποίοι έχουν μια συνέχεια. Γιατί εγώ είμαι και επιχειρηματίας και ξέρω πώς πρέπει να λειτουργεί. Έτσι είναι. Την οργανωτικότητα. Η οργανότητα κτλ. Έτσι. Από ξεκινάμε από το οργανόγραμμα στο επιμελητήριο μέσα, να δούμε στους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι θα υλοποιήσουν τις πολιτικές, τις δεξιότητες έχουν και πώς μπορούν να διαμορφώσουμε ένα τέτοιο οργάνωση που να μπορούν να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα στην εφαρμογή της πολιτικής. Άρα δίνεται ένα χέρι βοήθεια σε αυτές τις μικρές επιχειρήσεις. Βεβαίως, εκεί ο στόχος μας. Ο στόχος μας είναι αυτός. Έτσι. Και μέσα από την κατεύθυνση αυτή πρέπει να αναπτύξουμε καινούργιες τεχνολογίες που είπατε προηγούμενα, που χρειαζόμαστε. Η οικονομία χωρίς την τεχνολογία δεν έχει κανένα αποτέλεσμα, δεν έχει κανένα τέλος. Για να γίνει πιο ανταγωνιστική. Πιο ανταγωνιστική. Γιατί? Για να μπορέσει ο φορέας να έρθει σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους. Σωστά. Να έρθει να υπάρχει μια αμφίδρομη σχέση που να μπει στους ανθρώπους, να πας εσύ. Όχι να σου λένε «Μα το επιμελητήριο είναι μόνο το πρακτικός μηχανισμός, να πληρώνουμε το γεμί κλπ. Και να παίρνουν τα λεφτά και να τα τρώνε κυριολεκτικά». Όχι να μην λέω ότι γίνεται, πάμε για άλλα πράγματα, έτσι, μέσα σε δημόσιες σχέσεις. Σε δημόσιες σχέσεις. Έτσι. Λοιπόν, να υπάρχει αυτή η αμφίδρομη σχέση, να απορροφάς και να αντλείς τα προβλήματα, την αγωνία τους, ότι τη βοήθεια που ζητώνουν, το λένε, ζητάμε βοήθεια. Έτσι. Και από εκεί να παράξεις πολιτική για να μπορέσεις, να έρθεις σε αυτούς τους ανθρώπους πάλι, να μεταφέρεις τις καινούριες κατευθύνσεις
που τη χρειάζονται. Κύριε Κουμαντάκη, έχετε κάνει μια υπέρβαση, έναν άθλο 40 χρόνια στον επιχειρηματικό χώρο. Είστε λοιπόν υποψήφιος με το επιμελητηριακό, είστε μάλλον ο πρόεδρος του επιμελητηριακού άλματος και είστε υποψήφιος για πρόεδρος του επιμελητηρίου. Έχετε μαζί σας, νομίζω, 80 επιχειρηματίες που δηλώνουν παρόν στο δικό σας συνδυασμό. 96. Γίνανε και προχωράτε, φαντάζομαι. Είμαστε δυναμικοί. Κλείσατε. Θέλετε να μας μιλήσετε, οι περισσότεροι από αυτούς έρχονται από το χώρο του Μαλεβιζίου, είναι από το χώρο του Ηρακλείου. Τι συσχετισμός υπάρχει? Από όλη την Κρήτη. Είστε από όλη την Κρήτη, από λοιπόν. Όλη την Κρήτη και είστε από το φάσμα του επιχειρηματικού κόσμου. Σε όλο το φάσμα. Παρότι εδέχτηκα από την καθησυχία κατάσταση του επιμελητηρίου μεγάλη πίεση, πραγματικά που στεναχωρέθηκα πάρα πολύ, γιατί 40 χρόνια που είμαι στις εκλογές, 40 χρόνια τέτοιο πράγμα δεν το έχω συναντήσει ποτέ και λυπάμαι γι' αυτό. Εννοείται υπήρχαν ασύμετρα πράγματα, έτσι υπήρχε εχθρική πολεμική, με σκοπό ήταν να μην κατέβω στο επιμελητήριο. Και το καταγγέλλω αυτό. Να μην κατέβω στο επιμελητήριο. Εδέχτηκα μεγάλες πιέσεις. Ακύρωσαν ανθρώπους μου, έτσι, που ήταν να συμπράξουν σε αυτή την προσπάθεια, σε αυτή την καινούργια προσπάθεια που το επιμελητήριο να γίνει πραγματικά ναός και το νιώθαν, το θέλανε, αλλά δεχτήκανε μεγάλες πιέσεις. Δέχτηκα και από τις δύο αυτούς που 14 χρόνια, έτσι, μέσα στην αβελτηρία τους έχουν δημιουργήσει την αδράνεια στο επιμελητήριο. Δέχτηκα μεγάλες πιέσεις, ειδικά από τον βουλευτή και την ομάδα του βουλευτή. Δέχτηκα εχθρικές. Και εδώ στο Μαλεβίζι έχουμε καταγγελίες που δεχτήκανε άνθρωποι που θέλανε να συμμετάσχουν στην προσπάθεια αυτή με απειλές, όχι σωματικές απειλές, απειλές οικονομικού ή άλλου χαρακτήρα. Λυπάμαι γι' αυτό. Αυτά δεν είναι πρακτικές. Κάποια στιγμή, όχι αυτά. Δεν είναι πρακτικές της σύγχρονης ελληνικής κοινωνίας. Δεν μας αφορούν. Πολιτικός πολιτισμός είναι αυτός. Όχι, δεν είναι. Αυτό που με έχει προβληματίσει, για να τελειώσω το θέμα αυτό, είναι το εξής. Ότι με τον τρόπο που αυτή η καθεστική κατάσταση εκεί, 14 χρόνια, έτσι, προσπαθεί πάλι να επικρατήσει και να αφαιρέσει από την προσπάθεια αυτή ανθρώπων που θέλανε ένα άλλο επιμελητήριο, έτσι, με προβληματίζει. Μήπως, ποιο είναι το διακύβευμα? Μήπως είναι μόνο η εξουσία? Βλέποντας τα χρήματα αυτά που ρέονται σε διάφορες εκδηλώσεις, εκθέσεις, ξέρω εγώ, ταξίδια κλπ. Έχω αρχίσει και προβληματίζομαι. Δεν τέτοια εχθρική και τέτοια ασύμετρη κατάσταση πραγματικά με έχει προβληματίσει πάρα πολύ. Έχω λοιπόν ένα συνδυασμό με νέους ανθρώπους, κυρίως ανθρώπους της πραγματικής οικονομίας, τους που έχουν επιχειρήσεις. Γιατί εδώ υπάρχουν και άνθρωποι που διεκδικούν την προεδρία κλπ. Και δεν ανήκουν στον επιχειρηματικό κόσμο. Και δεν έχουν επιχειρήσεις. Έτσι. Λοιπόν, εμείς έχουμε όλους νέους ανθρώπους, επιχειρηματίες, που δουλεύουν και παλεύουν κάθε μέρα, έτσι, για την επιβίωση και το όραμα της επιχείρησής τους. Γιατί όταν είσαι επιχειρηματίας και έχεις όραμα, θέλεις να μεταφέρεις και το όραμα στο επιμελητήριο. Τέτοιοι άνθρωποι λοιπόν είναι. Και εδώ στο Μαλεβίζι, ένας μεγάλος χώρος, μια μεγάλη οικονομία. Υπάρχουν άνθρωποι και στο εμπόριο και στη μεταποίηση και, αν θέλετε, και στις υπηρεσίες, άνθρωποι του Μαλεβιζίου, που θα ήταν πραγματικά χαρούμενος μέσα από μια επιτυχία να βγουν. Το Μαλεβίζι πρέπει να έχει σημαντικούς ανθρώπους και να έχει και αρκετούς ανθρώπους σε αυτή την προσπάθεια. Γιατί είναι μεγάλη οικονομία και είναι οικονομία που πραγματικά χρειάζεται ανθρώπους που το επιμελητήριο να αντλεί τα προβλήματα, έτσι, και να κατευθύνει σε αυτή την οικονομία του Μαλεβιζίου. Είναι πολύ ισχυρή η οικονομία του Μαλεβιζίου. Νομίζω ότι είναι πάνω από 500 επιχειρηματίες και μάλιστα υπάρχουν παραπάνω πρέπει να είναι. Έχετε δίκιο και εύχομαι να αυξάνονται. Και εύχομαι μέσα από τη δυναμική τη δική σας και της παράταξής σας, επιμένω, επιμελητηριακό άλμα, λέγεται. Το χρειάζεται το επιμελητήριο τώρα.
Το χρειάζεται το επιμελητήριο, το χρειάζεται ο επιχειρηματικός κόσμος εδώ στο Ηράκλειο και γενικότερα σε ολόκληρη την Ελλάδα, γιατί έχω την αίσθηση ότι αν εσείς καταφέρετε να καθοδηγήσετε κάπως την πολιτική στη ρευστότητα, στο χέρι βοήθειας προς τον επιχειρηματία, αυτό δεν θα είναι μόνο για την Κρήτη. Βέβαια. Είναι ένα κομμάτι της οικονομίας. Όταν αναπτύσσεται όλη η οικονομία της χώρας. Αυτό πρέπει να το κατανοήσουμε και να δουλεύουμε πάντα στην κατεύθυνση αυτή. Αν δεν δουλεύουμε έτσι, δεν έχουμε κανένα προοπτική στη χώρα μας. Γι' αυτό και η οικονομία μας έχει μεγάλα διαρθρωτικά προβλήματα, πάντα είχε, γιατί δεν υπήρχε όραμα στη διαμόρφωση οικονομικών πολιτικών. Όταν διαμορφώνεις πολιτική με βλέποντας τα στοιχεία, έτσι, τα στατιστικά στοιχεία και με βάση αυτή κάνεις πολιτική, χωρίς να βλέπεις την κοινωνία, χωρίς να βλέπεις που είναι εγκατεστημένη το οικονομικό κύτταρα που είναι οι επιχειρήσεις. Όταν οι επιχειρήσεις αυτές δεν έχουν όραμα στην δουλειά τους, έτσι, δεν έχουμε καμία προοπτική, θετική προοπτική για την οικονομία μας και γενικότερα για την γενικότερη μας οικονομία. Να σας ψηφίσουν λοιπόν, κύριε Κουμαντάκη, για αυτό το όραμα που έχετε, για αυτό το θετικό πρόσημο που θέλετε να βάλετε στον επιχειρηματικό κόσμο και για το να προχωρήσει αυτή η κατάσταση στο επόμενο στάδιο που είναι η εξέλιξη. Η εξέλιξη του επιχειρηματικού κόσμου. Δηλαδή όχι παγιωμένες πρακτικές, όχι καθίζηση, μιλάμε για αυτό το άλμα. Και τώρα θα ήθελα να απευθυνθείτε, να μας δώσετε ίσως αυτά τα λόγια του ερχόμαστε, σας ψηφίζουμε, οι επιχειρηματίες σας προτιμούν, σας εκλέγουν σαν πρόεδρο. Η επόμενη μέρα, το επόμενο βήμα, το πρώτο επόμενο βήμα του κυρίου Κουμαντάκη, του επιχειρηματία που εδώ και 40 χρόνια παλεύει και είναι το όραμα της ζωής του και η επιχείρησή του, αλλά τώρα πλέον γίνεται και όραμα ευρύτερο το πώς θα αγκαλιάσει τον επιχειρηματικό κόσμο για να τον πάει ένα βήμα παραπέρα. Στην εξέλιξη της επόμενης μέρας με υγεία και όραμα. Ναι. Τον Φλεβάρη ήμουνα σε ένα παγκόσμιο συνέδριο που αφορούσε την τεχνητή νοημοσύνη και την οικονομία. Ναι. Εκεί πραγματικά ένιωσα πόσο πίσω είναι η χώρα μας, έτσι, σε αυτά που επέρχονται και έχουν ξεκινήσει να έρχονται σε άλλες χώρες. Δηλαδή ακούγαμε στην Κίνα, ακούγαμε στις ΗΠΑ, στην Αυστραλία, ακούγαμε και λέγαμε, όπα, εδώ τι θα γίνει, εδώ υπάρχει ούτε πρόβλεψη δεν υπάρχει, ούτε υπάρχει καμία δυνατότητα να επικρατήσουμε σε αυτά τα δεδομένα. Αλλάζει η τεχνητή νοημοσύνη, αλλάζουν και την παραγωγή και τη διανομή. Θα δούμε τελείως διαφορετικά πράγματα αυτά που επί δεκαετίες ζούμε. Μέχρι στιγμής, στο επιμελητήριό μας, έτσι, που είναι ναός, πρέπει να είναι ναός, ούτε έχουν καταλάβει αυτά τα καινούργια πράγματα. Τι έρχεται λοιπόν και τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Αυτό γιατί ίσως δεν υπάρχουν δεξιότητες επιχειρηματικού οράματος. Εμείς, ο πρώτος μας στόχος θα είναι αυτά που επέρχονται, γι' αυτό λέω πρώτα να δούμε τον οργανόγραμμα, να δούμε αυτή που έτσι είναι. Να αρχίσουμε αμέσως να αντλούμε όλη αυτή τη δυναμική που θα δημιουργηθεί σε παγκόσμια οικονομία και κοινωνία και να μπορέσουμε να δούμε αυτό που σας είπα και καταρχήν, ότι πρέπει με τρόπους πραγματικά επιστημονικού χαρακτήρα και πρακτικού χαρακτήρα ένας συνδυασμός, αν θέλετε, μια μέθεξη στοιχείων, όλα μαζί να μπορέσουμε αυτά τα πράγματα να τα μεταφέρουμε σε επιχειρήσεις, ειδικά στις μικρές, που και δεξιότητες ίσως να μην έχουν και να μην έχουν και τη δυνατότητα να επικρατήσουν. Αν διαλύσουμε την οικονομία της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας σε μεγάλες ισορρεύσεις, έχουμε δημιουργήσει τεράστιο πολιτικό, οικονομικό και κοινωνικό θέμα στη χώρα μας, που δεν ξέρω οι παρενέργειες τι θα γίνει. Θέλουμε λοιπόν να κάνουμε αυτό το πράγμα
σε πρώτο βαθμό. Όσο μπορούμε, έτσι. Δεν σημαίνει ότι θα κάνουμε όλα τέλεια. Όσο μπορούμε. Θα έχουμε κάθε χρόνο μια λογοδοσία, μια δημόσια λογοδοσία. Πολύ σημαντικό αυτό. Τα λέμε πολιτικές, θελαμφόρουμε, πάμε να τις εφαρμόσουμε και να λέμε και τι κάναμε. Ναι. Έτσι, που δεν έχει γίνει ποτέ αυτό. Σε Έτσι. ποιο σημείο βρισκόμαστε, ποιο είναι το επόμενο βήμα μας. Γιατί εκεί, σε αυτό που έχεις δημιουργήσει, πρέπει να αρχίσεις τα επόμενα βήματα πιο γρήγορα, πιο σιγά, πιο οργανωμένα, πιο αυτό δίνει και την όθηση. Αυτό δίνει όθηση. Και όλα αυτά τα πράγματα, όλη αυτή η πολιτική μας, έτσι, θα δώσουμε τη ζωή μας, θα δώσουμε ένα μεγάλο μέρος της εμπειρίας μου και των ανθρώπων των νέων που είναι μαζί μου, που είναι της πραγματικής οικονομίας, να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο επιμελητήριο ναό, το επαναλαμβάνω, ναό της επιχειρηματικότητας. Κύριε Κουμαντάκη, τιμή μας που ήσασταν εδώ, που μας κάνατε παρέα αυτό το πρωινό του Σαββάτου. Ευχόμαστε καλή επιτυχία στις εκλογές του επιμελητηρίου. Όπως είπαμε, δύναμη και υγεία και με όλο αυτό το όραμα που συντεριάζει και με επιστημονικό χώρο και επιχειρηματικό χώρο και την οικονομία τη σωστή όπως πρέπει να είναι, να σας βρει επόμενη μέρα απέναντι στο όραμά σας συνεπή και να δυνατό. Έχουμε την υγειά μας πρώτα. Έτσι. Να έχουμε την υγειά μας, κύριε Κουμαντάκη. Και να έχουμε και τη δυνατότητα και τη δυναμική αυτά που οραματιζόμαστε να τα κάνουμε και πράξη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ σε όλους πάρα πολύ.